Λοιπόν, πλησιάζουν οι μέρες για τις πιο πολύ συζητημένες συναυλίες της χρονιάς. Coldplay, 8 και 9 Ιουνίου του 2004 εξυπακούεται στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Συναυλίες που έγιναν sold out από την πρώτη κιόλας μέρα που κυκλοφόρησαν τα εισιτήρια και μάλιστα σε πάρα πολύ τσουχτερή τιμή. Επίσης, πολύ μεγάλος λόγος έγινε κάπου έτσι, αν θυμάμαι καλά, και προς το τέλος της προηγούμενης χρονιάς για την μη καταλληλότητα του Ολυμπιακού Σταδίου να φιλοξενήσει τα events με κίνδυνο τη ματέωσή τους, καθώς δεν υπήρχε αντίστοιχος εναλλακτικός χώρος για να φιλοξενήσει τα shows των Coldplay. Ευτυχώς με την παρέμβαση, με την άμεση παρέμβαση, ας το πούμε, των κάπως πιο αρμοδίων, επισπεύστηκαν τα έργα επιδιόρθωσης των βλαβών στο στέγαστρο του Καλατράβα, γιατί διαφορετικά φάνταζε πολύ πιθανό το σενάριο ματέωσης των συναυλιών και καταλαβαίνεις πόσο μεγάλη ξεφτύλια θα ήταν κάτι τέτοιο για τη χώρα μας και πόσο άσχημο προηγούμενο θα δημιουργούσε η ματέωση αυτών των συναυλιών. Τώρα, Coldplay, δεν μπορώ να πω ότι είναι και από τα πιο αγαπημένα μου συγκροτήματα. Έχω στην κατοχή μου και τα 9 τους albums που έχουν κυκλοφορήσει έως τώρα. Σε CD τα έχω, εντάξει. Έχω άποψη για όλα και θα σου την καταθέσω αμέσως τώρα. Απλά να παρεμβάλλω έτσι κι άλλο ένα μικρό σχόλιο, ότι οι Coldplay είναι ένα group που στην αρχή έκαναν κατά κάποιο τρόπο, έτσι ας το πούμε, κάποια σοβαρά albums, να το πούμε έτσι, κάποια σοβαρά albums, παίζοντας μια λουστραρισμένη εναλλακτική pop rock. Από ένα σημείο και μετά όμως ενσωμάτωσαν έντονα electropop και dance στοιχεία στον ήχο τους, διατηρώντας από τη μία τη σκοτεινιά και τη γλυκύτητα των πρώτων albums, έδωσαν όμως πολύ περισσότερη έμφαση στην εικόνα τους και λιγότερο στον ήχο τους, έτσι κάνοντας πολύ εντυπωσιακά βίντεο clips, κάνοντας ειδικά cuts για τους official fans τους, έκαναν φαντασμαγορικά lives και ντουέτα με τις πιο λαμπερές και διάσημες pop τραγουδίστριες της εποχής τους. Σταθερή η σύνθεση του group καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Chris Martin στα φωνητικά, στα πλήκτρα και την κιθάρα, ο Johnny Buckland στη lead κιθάρα και στα πλήκτρα, ο Guy Berryman στο μπάσο, στα background vocals, στα πλήκτρα και σε κάποια κρουστά, και ο Will Champion στα drums, στα πλήκτρα και στα background vocals. Οπότε, haters gonna hate, lovers gonna love, και ξεκινάμε. Music of the Spheres του 2023, το προς το παρόν τελευταίο δισκογραφικό πόνημα του group, επιστροφή του group στα πρότυπα των Milo Xyloto και Head Full of Dreams. Εδώ μέσα υπάρχουν ντουέτα με την Selena Gomez, με κάτι ανεκδίγητους Κορεάτες τους BTS, κάποιες pop ψαλμοδίες παρέα με κάποιους We Are King και Jacob Collier, εντελώς φόλες κάποια κομμάτια όπως τα Beautiful και My Universe, ανούσια instrumental περάσματα. Το καλύτερό μου εδώ πέρα είναι το People of the Pride. Γενικά όμως πρόκειται για ένα άνισο άλμπουμ που δεν είναι βέβαια και αφόρητα κακό, με ευκολία όμως το ψηφίζω ως το χειρότερο που έχουν κάνει έως τώρα. Λοιπόν, Milo Xyloto του 2011. Λοιπόν, εδώ δεν συγχωρέσαμε τους Black Sabbath που συνεργάστηκαν με τον Ice-T και δεν συγχωρέσαμε και τους R.E.M. που συνεργάστηκαν με τον Q-Tip. Θα συγχωρέσουμε τους Coldplay που συνεργάστηκαν με τη Rihanna? Όχι βέβαια. Στην πειρά λοιπόν και οι Coldplay. Λοιπόν, εδώ που τα λέμε βέβαια ήταν ένα εκοφαντικό hit το Princess of China και θα παραδεχτώ ότι έτσι το έχω ψιλολιώσει κάπως στη live εκδοχή του από το live 2012,
από ένα show στο Stade de France, όπου την ώρα που είναι να μπουν τα γυναικεία φωνητικά εμφανίζεται στο ανυποψίαστο κοινό η Rihanna και φυσικά γίνεται κόλαση. Λοιπόν, εντάξει, τώρα πλάκα κάνω σχετικά με τα προηγούμενα και περί συγχωρέσεως ή όχι των Coldplay. Έτσι κι αλλιώς άλλη η βαρύτητα των Black Sabbath σαν συγκρότημα, άλλη η βαρύτητα των R.E.M. και άλλη η βαρύτητα των Coldplay. Τώρα, το καλύτερό μου στο Milo Xyloto είναι το Charlie Brown. Το Us Against the World είναι πολύ καλό. Τα Paradise και Every Teardrop is a Waterfall είναι αρκετά συμπαθητικά, αλλά είναι προσανατολισμένα στο να κάνουν πάρα πολύ μεγάλη αίσθηση και εντύπωση. Αρκετά καλό και το Major Minus με κάποια έτσι όμορφα κιθαριστικά ξεσπάσματα. Overall είναι ένα άλμπουμ αρκετά παιχνιδιάρικο, χορευτικό, ευχάριστο, ηλεκτρονικό, ξεδιάντροπα εμπορικό όμως, και στο φινάλε θα έλεγα ότι δεν είναι κάτι το συγκλονιστικό. A Head Full of Dreams του 2015, ένα άλμπουμ στο οποίο οι Coldplay έγραψαν μαζί με τους Stargate ένα ντουέτο μουσικών παραγωγών από την Νορβηγία, που έχουν γράψει τραγούδια και έχουν κάνει παραγωγή σε δίσκους πάρα πολλών άλλων καλλιτεχνών της σύγχρονης rhythm and blues, pop και hip hop σκηνής. Το Hymn for the Weekend, το ντουέτο με την Beyoncé, είναι αυτό που ξεχωρίζει από εδώ και που μου άρεσε πάρα πολύ τότε που είχε βγει στην εποχή του και που έχω την εντύπωση ότι τα 100 από τα τουλάχιστον 3 εκατομμύρια views, 3 δις views που θα έχει τώρα το τραγούδι, παίζει να τα έχω κάνει και εγώ. Το Adventure for a Lifetime είναι ένα έτσι αρκετά χαριτωμένο dance κομμάτι που θα μου άρεσε έτσι να το ακούσω σε ένα beach bar ή σε ένα βραδινό έτσι καλοκαιρινό μπαράκι. Μου αρέσουν και τα έτσι μελαγχολικά Everglow και Amazing Day, καθώς επίσης και το κάπως έτσι πιο mid-tempo Up and Up με το φανταστικό βίντεο κλιπ του. Είναι αρκετά πιο upbeat, ρυθμικό, χορευτικό και πολύ λιγότερο σκοτεινό σε σχέση με το προηγούμενο άλμπουμ τους, το Ghost Stories. Δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με το Ghost Stories, πλησιάζει πιο πολύ, φέρνει πιο πολύ προς το Milo Xyloto και είναι ένα άλμπουμ που το ευχαριστιέμαι, που θα το ευχαριστιόμουν πολύ περισσότερο έτσι σε καλοκαιρινό mood. Everyday Life, το πρώτο τελευταίο άλμπουμ από το 2019, στο οποίο οι Coldplay προσπάθησαν έτσι να συνθέσουν ένα soundtrack της καθημερινότητάς τους, αποθανατίζοντας έτσι κάποιες καλές ή κακές στιγμές, κάποιες θετικές ή αρνητικές στιγμές που μπορούν να συμβούν έτσι μέσα σε μια μέρα, και είναι ένα άλμπουμ προσανατολισμένο στο να αντιμετωπιστεί ως ολότητα, παρά υπάρχουν σε αυτό έτσι κάποια singles που να ξεχωρίζουν. Τώρα βέβαια εγώ ξεχωρίζω κάποια singles, όπως το πολύ έτσι συγκινητικό και πικρό Daddy, το Arabesque έτσι με τον ακαταμάχητο ρυθμό του και τα πνευστά που είναι σε πρώτο πλάνο, και το Champion of the World που είναι έτσι το πιο classic Coldplay κομμάτι που υπάρχει εδώ. Αυτό το άλμπουμ είναι αρκετά experimental και progressive, καθώς μέσα σε αυτό θα ακούσεις intro αλλά Arvo Pärt, ανατολίτικα φωνητικά, εκκλησιαστικές χοροδίες, doo-wop αρμονίες, σονάτες, σκοτεινά έτσι, ακουστικά τραγουδάκια, ανανορίσματα, καμπάνες, τσακωμούς συμμοριών, αλλά φυσικά και τα ήδη γνωστά χαρακτηριστικά του ήχου των Coldplay. Το άλμπουμ κυκλοφόρησε σε διπλό βινίλιο αλλά σε μονό CD. Το πρώτο μισό με τίτλο Sunrise και το δεύτερο μισό με τίτλο Sunset. Το group προώθησε το άλμπουμ παίζοντας το live στην Ακρόπολη του Αμάν στην Ιορδανία, και μάλιστα παίζοντας το πρώτο μισό, το Sunrise δηλαδή κατά την ανατολή του ήλιου, ενώ το δεύτερο μισό κατά τη δύση του αντίστοιχα. Parachutes του 2000, το debut άλμπουμ, που επιγραμματικά μπορώ να πω έτσι ότι είναι μια alternative μελαγχολική post-Britpop.
Είναι αρκετά γλυκό, σκοτεινό, ατμοσφαιρικό και σε σημεία θα μπορούσα να πω ότι είναι και υπνοτικό άλμπουμ. Shiver, Spice, Yellow και Trouble είναι τα καλύτερά μου στο άλμπουμ, συν το πολύ δυνατό και συνάμα πολύ ευαίσθητο Everything's Not Lost, το closing track του άλμπουμ. Ένα τραγούδι και την ελπίδα που δεν πρέπει να χάνουμε ποτέ για τη δύναμη που έχουμε μέσα μας, έτσι ώστε να μπορούμε να ξεπερνάμε τα πάντα. Τώρα, πέραν όλων αυτών των ωραίων, δεν μπορώ παρά να μην παρατηρήσω ότι το Parachutes είναι ένα άλμπουμ που ρεντιοχεντίζει κατάφορα. Είναι ξεκάθαρη η διάθεση των Coldplay έτσι να προσομοιώσουν σε κάποια τραγούδια τους, σε κάποια στοιχεία από την αισθητική και την ατμόσφαιρα, κυρίως από το OK Computer του θρυλικού κουιντέτο από την Οξφόρδη, ειδικά σε κομμάτια όπως το Sparks, το High Speed, που είναι ό,τι πιο subterranean homesick έχω ακούσει, και το We Never Change, που είναι ό,τι πιο exit music for a film. Μάλιστα λέγεται ότι κομμάτι της τεράστιας εμπορικής επιτυχίας που γνώρισε τούτο εδώ το άλμπουμ οφειλόταν στο ότι μέρος του κοινού των Radiohead αποτραβήχτηκε κάπως από το group έτσι, μετά το πολύ πιο πειραματικό και ηλεκτρονικό Kid A σε σχέση με τον προκάτοχό του βέβαια, και βρήκαν στο Parachutes ένα OK Computer Part 2. A Rush of Blood to the Head του 2002, το δεύτερο άλμπουμ των Coldplay, από το οποίο αρχίζουν πλέον να χτίζουν πολύ πιο έντονα το καθαρά δικό τους προσωπικό στυλ. Τα Politic, The Scientist και Warning Sign είναι πολύ όμορφα mid-tempos μελωδικά και σκοτεινά κομματάκια. Το Clocks φυσικά είναι ένα από τα πιο iconic και χαρακτηριστικά τους κομμάτια και σίγουρα είναι μέσα στα greatest hits τους. Το In My Place είναι από τα δικά μου πιο αγαπημένα, είναι ένα από τα δικά μου πιο αγαπημένα τραγούδια των Coldplay. Είναι ένα πανέμορφο, γεμάτο συναίσθημα κομμάτι, και από την άλλη, τώρα από την άλλη, ακριβώς επειδή όλα τα singles στο album είναι μαζεμένα στο πρώτο μισό του δίσκου, και αν και όλα τα υπόλοιπα έτσι είναι σε αρκετά ικανοποιητικό επίπεδο θα μπορούσα να πω, το album γίνεται κάπως μονότονο έτσι από τη μέση και προς το τέλος. Γενικά όμως είναι αρκετά ισορροπημένο, που σε καμία περίπτωση δεν είναι αριστούργημα, είναι ένα αρκετά καλό άλμπουμ. Viva la Vida or Death and All His Friends του 2008, το τέταρτο άλμπουμ των Coldplay, στο οποίο είναι ξεκάθαρο ένα transition στον ήχο τους. Είναι αρκετά πιο πειραματικό, πιο ηλεκτρονικό, πιο εναλλακτικό και progressive, πιο χορευτικό και κάπως έτσι πιο παιχνιδιάρικο σε σχέση με τα τρία πρώτα τους, κάπως πιο σοβαρά, ας το πούμε, άλμπουμς τους. Έχουν προσθεθεί πολύ περισσότερα έγχορδα, synths και λούπες. Είναι και η παραγωγή του άλμπουμ με πρώτο και καλύτερο τον τεράστιο Brian Eno, που έχουν αναλάβει να κάνουν έτσι ένα γενικό lifting στον ήχο του group, αλλά και οι αναρρύθμιτοι έτσι μηχανικοί ήχου που συμμετέχουν και που πραγματικά δεν έχω καταλάβει εάν το τελικό αποτέλεσμα ευόδωσε τις προσδοκίες του group. Το τραγούδι Viva la Vida είναι το καλύτερό μου των Coldplay και ήταν και το πρώτο του single που ανέβηκε στο νούμερο 1 των charts και των Ηνωμένων Πολιτειών και στο Ηνωμένο Βασίλειο. Πολύ όμορφα κομμάτια και τα Lost, 42 και Violet Hill. Γενικά είναι ένα άλμπουμ που μου αρέσει μεν, απ' την άλλη μου είναι και έτσι κάπως δύσκολο να δικαιολογήσω ότι είναι το άλμπουμ με τις μεγαλύτερες πωλήσεις για το 2008 και που παγκοσμίως ξεπέρασε σε πωλήσεις τα 10 εκατομμύρια κομμάτια. X and Y του 2005, το τρίτο άλμπουμ που είναι αρκετά πιο σύνθετο έτσι από άποψη συνθέσεων και παραγωγή σε σχέση με τα δύο προηγούμενα. Είναι έντονα επηρεασμένο από την ηλεκτρονική μουσική και οι ίδιοι οι Coldplay αναφέρουν ως επιρροές τους σε αυτό εδώ το άλμπουμ τους Kraftwerk, τον David Bowie και τον Brian Eno. Σε γενικές γραμμές είναι και σε κάπως πιο ανεβασμένες ταχύτητες σε σχέση με τα δύο πρώτα, όχι όμως ότι και σε αυτό δεν υπάρχουν κάποια ατμοσφαιρικά κομματάκια.
Μάλιστα είναι και ένα άλμπουμ που δημιουργήθηκε εν μέσω έτσι πολύ έντονων διαφωνιών του group με τον μάνατζέρ τους, που κατά τη διάρκεια των ηχογραφήσεων τον απέλυσαν. Το πρώτο single του άλμπουμ ήταν το Speed of Sound, κομμάτι έτσι που δανείζεται αρκετά στοιχεία από το Clocks. Τα White Shadows, Talk, Low και The Hardest Part είναι φανταστικά κομμάτια στο κλασικό πλέον στυλ του group, με πολύ καλά έτσι και όμορφα ρυφάκια στην κιθάρα, και αν και το Talk έτσι βασίζεται στο κυρίως θέμα του Computer Liebe των Kraftwerk. Από εκεί και μετά τα What If και Fix You είναι πολύ γλυκά τραγουδάκια, και μάλιστα το τελευταίο το έγραψε ο Chris ως συνέχεια του Everything's Not Lost για την πολύ αγαπημένη του Gwyneth Paltrow, προκειμένου να την παρηγορήσει για το θάνατο του πατέρα της. Εξαιρετικά συμπαθητικό και το hidden track του άλμπουμ, το Till Kingdom Come, ενώ ίσως έτσι τα κάπως πιο τετριμμένα κομμάτια να είναι το ομότιτλο και το Twisted Logic. Το X and Y ήταν τεράστια εμπορική επιτυχία σε ολόκληρο τον κόσμο στον καιρό του. Ανέβηκε στο νούμερο 1 των album charts σχεδόν σε ολόκληρο τον κόσμο και σε όλες τις μεγάλες αγορές, συμπεριλαμβανομένων και την Αγγλία και την Αμερική, ακόμα και στην Ελλάδα μας. Όχι βέβαια ότι είμαστε καμιά μεγάλη αγορά, απλά έτσι το αναφέρω. Τώρα το άλμπουμ έχει πουλήσει παγκοσμίως πάνω από 10 εκατομμύρια κόπιες και κατά την προσωπική μου άποψη είναι ένα από τα καλύτερά τους. Λοιπόν, τι μας έμεινε για το τέλος? Το Ghost Stories μας έμεινε για το τέλος. Το Ghost Stories είναι ένα άλμπουμ που κυκλοφόρησε το 2004 και ήταν η επιστροφή του group έτσι στο κάπως πιο σκοτεινό mood των πρώτων άλμπουμ σε σχέση με το προηγούμενο, το πιο upbeat μαϊλοξυλότο, και όσον αφορά εμένα έχω να πω ότι είναι το πιο ειλικρινές άλμπουμ τους. Το Ghost Stories είναι από τα πιο σκοτεινά έτσι, και γιατί όχι αισθησιακά θα έλεγα, electro pop albums που έχω ακούσει ποτέ, με κάποια από τα πιο όμορφα, γλυκόπικρα, απόκοσμα, αιθέρια έως και υπνοτικά, με την καλή έννοια πάντα, τραγούδια που μας έδωσε το group. Always in my head, Magic, Ink, True Love, Midnight, Another's Arms, Oceans, σχεδόν όλα τα τραγούδια του album δηλαδή. Τώρα, όλα αυτά βέβαια έτσι λειτουργούν κάτι σαν μια γέφυρα, θα μπορούσα να πω, για την κορύφωση και την αντίθεση που ακολουθεί έτσι προς το τέλος, και που δεν είναι άλλο από το mega hit, από το smash hit, το A Sky Full of Stars. Και παρότι ο Chris Martin εκείνο τον καιρό ήταν στα χωρίσματα με την κατά 5 χρόνια μεγαλύτερη του Gwyneth Paltrow, παρόλα αυτά την παρομοιάζει σαν ένα ουρανό γεμάτο αστέρια. Το Ghost Stories είναι το άλμπουμ που κουβαλάει όλη τη σκοτεινιά των πρώτων άλμπουμς, αλλά εκφράζεται κατά την προσωπική μου πάντα άποψη πιο αυθεντικά, πιο ανθρώπινα και πιο τίμια. Για μένα είναι το κορυφαίο άλμπουμ των Coldplay. Λοιπόν, αυτά για τους Coldplay. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.